«22 Ιουνίου 1983, Ρώμη. Η καλοκαιρινή ζέστη ακόμα καίει τα πεζοδρόμια. Ακόμα και όταν ο ήλιος αρχίζει να γέρνει πίσω από τα παλιά κτίρια. Μέσα στα απόρθητα μαρμάρινα τείχη του Βατικανού, μια 15χρονη κοπέλα με χαμόγελο γεμάτο αθωότητα και όνειρα βγαίνει από το σπίτι της για το συνηθισμένο μάθημα φλάουτου. Μετά το μάθημα, μιλάει ενθουσιασμένη με τις φίλες της για μια εύκολη δουλειά, να μοιράζει φυλάδια της Avon σε μια επίδειξη μόδας. Παίρνει ένα τηλέφωνο στο σπίτι και μετά χάνεται για πάντα. Δεν επιστρέφει ποτέ στα τείχη του Βατικανού. Το μόνο που μένει είναι ψίθυρη για ένα σκούρο αυτοκίνητο που την περίμενε στη σκιά. Δεκάδες ανώνυμα τηλεφωνήματα που θα στοιχιώσουν ολόκληρη την Ιταλία για δεκαετίες και ηχογραφήσεις με ουρλιαχτά και κλάματα που η οικογένειά της άκουγε με κομμένη την ανάσα φωνάζοντας «Είναι η φωνή της, αυτή είναι». Ήταν μια απλή απαγωγή για χρήματα, πολιτικός εκβιασμός που έφτασε μέχρι τον Πάπα ή μήπως ένα βαθύ, σκοτεινό μυστικό που κρύβεται μέσα στα ίδια τα ιερά τείχη του Βατικανού, εκεί όπου η σιωπή είναι νόμος και κανείς δεν τολμά να ψάξει. Αυτή είναι η ιστορία της Εμμανουέλα Ορλάντι, το κορίτσι που εξαφανίστηκε στην καρδιά της Ρώμης σε μια πολυσύχναστη πλατεία κάτω από τα μάτια χιλιάδων και 43 χρόνια μετά η σιωπή είναι πιο δυνατή από ποτέ. Ένα πραγματικό dead end. Η Εμμανουέλα Ορλάντι γεννήθηκε στις 14 Ιανουαρίου 1968 μέσα στα ίδια τείχη του Βατικανού. Ένα κόσμο που για τους περισσότερους είναι μακρινός και μυστηριώδης, αλλά για εκείνη ήταν απλά το σπίτι της. Το Βατικανό δεν είναι απλά μια εκκλησία, είναι ένα κράτος μέσα στην Ιταλία, ένα κάστρο. Η οικογένεια Ορλάντι δεν ήταν ξένη. Ο πατέρας της, Ερκόλε Ορλάντι, εργαζόταν στην προεδρία του παπικού οίκου. Ήταν ένας από τους ελάχιστους ανθρώπους που είχαν το κλειδί για την καρδιά της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Η Εμμανουέλα μεγάλωσε σε ένα περιβάλλον όπου η ασφάλεια ήταν δεδομένη. «Ζούσαμε στον παράδεισο», θα πει αργότερα ο αδερφός της Πιέτρο. Έπαιζαν στους μαγευτικούς κήπους του Βατικανού, εκεί που ελάχιστοι έχουν πρόσβαση. Ήταν μια δεμένη οικογένεια με 5 παιδιά. Η Εμμανουέλα ήταν η χαρά του σπιτιού. Αγαπούσε τη μουσική, τις φίλες της, τη ζωή. Φοιτησε στο Λύκειο Επιστημών και πήγαινε 3 φορές την εβδομάδα στο οδείο Τομάσο Λουντοβίκο ντα Βικτόρια, δίπλα στην πιάτσα Ναβόνα. Έπαιζε φλάουτο με πάθος και τραγουδούσε στη χοροδία της εκκλησίας. Όμως, το 1983, ο παράδεισος είχε ήδη ρογμές. Ο Πάπας Ιωάννης Παύλος ο δεύτερος, ο Πολωνός Πάπας, ήταν παίκτης στην παγκόσμια σκακέρα. Στήριζε κρυφά το Συνδικάτο Αλληλεγγύη στην Πολωνία για να ρίξει τον κομμουνισμό και για να το κάνει αυτό χρειαζόταν χρήματα. Πολλά χρήματα. Χρήματα που η Τράπεζα του Βατικανού, υπό τον αμφιλεγόμενο αρχιεπίσκοπο Πολ Μαρτσίνκους, δανειζόταν από πηγές που δεν θα έπρεπε ποτέ να αγγίξει. Τη μαφία. Η 22η Ιουνίου 1983 ξεκίνησε σαν μια ακόμα ζεστή καλοκαιρινή μέρα στη Ρώμη. Η ζέστη ήταν αφόρητη. Η Εμμανουέλα έφυγε από το σπίτι της γύρω στις 4 το απόγευμα, λίγο καθυστερημένη. Ζήτησε από τον μεγαλύτερο αδερφό της, τον Πιέτρο, να την πάει με το αυτοκίνητο μέχρι τη σχολή. «Δεν μπορώ», της απάντησε εκείνος. Χρόνια αργότερα, ο Πιέτρο θα έλεγε με σπασμένη φωνή και με τα μάτια γεμάτα ενοχή: «Το έχω ξανασκεφτεί χιλιάδες φορές. Αν την είχα συνοδεύσει εκείνη τη μέρα, ίσως σήμερα να ήταν ακόμα εδώ μαζί μας». Μετά το μάθημα φλάουτου, η Εμμανουέλα τηλεφώνησε στην αδερφή της Φεντερίκα. Η φωνή της ήταν γεμάτη ενθουσιασμό και νεανική χαρά, λέγοντας ότι της πρόσφεραν δουλειά να μοιράζει φυλάδια της Avon σε μια επίδειξη μόδας, με αμοιβή 375.000 λιρέτες. Μια υπερβολικά υψηλή αμοιβή, δηλαδή περίπου 700 ευρώ σε σημερινά χρήματα. Η Φεντερίκα, σκεπτική, της είπε να ρωτήσει πρώτα τους γονείς τους.
Η Εμμανουέλα μίλησε για την πρόταση και με 2 συμμαθήτριές της και στη συνέχεια κατευθύνθηκε προς τη στάση του λεωφορείου στην Κόρσο Ρινασιμέντο, μπροστά στο επιβλητικό Παλάτσο Μαδάμα. Εκεί, γύρω στις 7:30 το βράδυ, την είδαν για τελευταία φορά. Μιλούσε χαλαρά με μια άγνωστη κοπέλα. Λίγο πιο πέρα, ένα σκούρο αυτοκίνητο, πιθανότατα μια BMW, περίμενε στη σκιά. Κανείς δεν ξέρει ακριβώς τι υπόθηκε εκείνη τη στιγμή, καθώς δεν επέστρεψε ποτέ στο Βατικανό. Το ίδιο βράδυ, η οικογένεια άρχισε να την ψάχνει πανικόβλητη, τρέχοντας ανάμεσα στους δρόμους της Ρώμης και στα τείχη του Βατικανού. Ο πατέρας της πηγαίνει στο οδείο, χτυπάει πόρτες, καλεί τις φίλες της. Τίποτα, κανένα ίχνος. Πηγαίνει τελικά στην αστυνομία. Εκεί αντιμετωπίζει την κλασική ιταλική γραφειοκρατική απάθεια. Είναι νέα, θα είναι με κάποιο φίλο της, θα γυρίσει κάποια στιγμή, το απαντάνε. Όμως η οικογένεια Ορλάντι ξέρει ότι η Εμμανουέλα δεν ήταν με φίλους και έβλεπε τις ώρες να γίνονται μέρες, συνειδητοποιώντας ότι το σπίτι τους, το πιο ασφαλές μέρος στον πλανήτη, δεν μπορούσε πια να τους προστατεύσει. Κάτι σκοτεινό είχε συμβεί εκείνη τη ζεστή καλοκαιρινή βραδιά. Κάτι που θα άλλαζε για πάντα τη ζωή μιας ολόκληρης οικογένειας και θα στοίχιωνε την Ιταλία για δεκαετίες. Οι μέρες περνούν και η αγωνία μετατρέπεται σε τρόμο. Στις 25 Ιουνίου το τηλέφωνο χτυπάει. Είναι ένα αγόρι που συστήνεται ως Πιέρ Λουίτζι. Λέει ότι είδε την Εμμανουέλα στο Κάμπο ντε Φιόρι. Έχει κόψει τα μαλλιά της και έλεγε ότι τη λένε Μπάρμπαρα. Πουλούσε καλλιτικά. 2 μέρες μετά καλεί ο Μάριο. Λέει την ίδια ιστορία, αλλά προσθέτει μια επιπλέον λεπτομέρεια. Η κοπέλα είπε ότι έφυγε από το σπίτι γιατί ήθελε να ζήσει ελεύθερη. Η αστυνομία ακόμα πιστεύει ότι είναι μια απλή φυγή. Η οικογένεια όμως παρατηρεί κάτι. Ο Πιέρ Λουίτζι και ο Μάριο χρησιμοποιούν συγκεκριμένες λέξεις, σαν να τις διαβάζουν από κάπου και σαν να φαίνονται καθοδηγούμενες. Στις 3 Ιουλίου, ο Πάπας Ιωάννης Παύλος ο Δεύτερος, κατά τη διάρκεια της προσευχής αγγέλους, κάνει κάτι πρωτοφανές. Απευθύνεται στους απαγωγείς. Είναι η πρώτη φορά που το Βατικανό παραδέχεται επίσημα ότι πρόκειται για απαγωγή. Λίγες μέρες μετά εμφανίζεται ο Αμερικανός. Ένας άνδρας που καλεί απευθείας στη γραμματεία του κράτους του Βατικανού. Η φωνή του είναι ψυχρή και η προφορά του αδιευκρίνιστη. «Έχουμε την Ορλάντι. Αν θέλετε να την ξαναδείτε, απελευθερώστε το Μεχμέτ Αλί Αρκτζά». Ο Αρκτζά ήταν μέλος των Γκριζών Λύκων της ακροδεξιάς υπερεθνιστικής οργάνωσης στην Τουρκία και ήταν ο άνθρωπος που είχε πυροβολήσει τον Πάπα. Έτσι, από εκείνη τη στιγμή, η εξαφάνιση ενός κοριτσιού γίνεται ένα διεθνές διπλωματικό επεισόδιο. Ο Αμερικανός αποδεικνύει ότι έχει πρόσβαση σε απόρριτες πληροφορίες. Ξέρει το τηλέφωνο του ιδιαίτερου γραφείου του Πάπα. Ξέρει λεπτομέρειες για το σπίτι των Ορλάντι. Αφήνει στοιχεία σε κάδους σκουπιδιών, όπως τη φωτοτυπία της κάρτας μέλους του οδείου της Εμμανουέλα και ένα χειρόγραφο σημείωμα. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Μία κασέτα. Η οικογένεια την ακούει. Είναι η φωνή ενός κοριτσιού που λέει ουρλιάζοντας: «Σταματήστε, σας παρακαλώ». Ο Πιέτρο Ορλάντι ορκίζεται ότι είναι η αδερφή του. Οι αρχές από την άλλη λένε ότι είναι μοντάζ από ταινία. Στη συνέχεια, το 2005, η ιστορία παίρνει μια στροφή που θυμίζει κάτι από την ταινία Νονός. Μια ανώνυμη κλήση σε μια τηλεοπτική εκπομπή είπε: «Αν θέλετε να μάθετε για την Εμμανουέλα, δείτε ποιος είναι θαμμένος στη βασιλική του Σάντα Πολινάρε». Εκεί, σε ένα ναό που προορίζεται μόνο για αγίους και καρδιναλίους, βρισκόταν ο τάφος του Ενρίκο Ντεπεντής, γνωστού και ως Ρενατίνο. Ο Ντεπεντής ήταν αρχηγός της Μπάντα Ντελα Μαλιάνα, της πιο αιματηρής μαφίας της Ρώμης εκείνη την εποχή, και η ταφή του εκεί ήταν ένα περίεργο γεγονός για την εποχή, καθώς πολλοί αναρωτήθηκαν τι δουλειά είχε ένας μαφιόζος θαμμένος μέσα σε μια εκκλησία. Το 2008, μια πρώην ερωμένη του Ντεπεντής, η Σαμπρίνα Μινάρντι, σπάει τη σιωπή της. Η κατάθεσή της είναι σοκαριστική και υποστηρίζει ότι ο Ρεναντίνο απήγαγε την Εμμανουέλα κατόπιν εντολής του Αρχιεπισκόπου Πολ Μαρτσίνκους
του τότε Προέδρου της Τράπεζας του Βατικανού και ότι η κοπέλα φαίνεται να είχε κρατηθεί ναρκωμένη σε κάποιο υπόγειο στο Τραστεβέρε. Η Μινάρντι ισχυρίστηκε ότι η απαγωγή έγινε για να πιεστεί το Βατικανό να επιστρέψει χρήματα της μαφίας που είχαν χαθεί στην κατάρρευση της τράπεζας Αμπροσιάνο, μιας τράπεζας όπου η μαφία είχε δανείσει χρήματα και στην οποία η Τράπεζα του Βατικανού είχε σημαντική συμμετοχή καθώς ήταν βασικός μετοχός της. Ο Αρχιεπίσκοπος Μαρτσίνκους είχε δώσει επιστολές στήριξης στην Τράπεζα Αμπροσιάνο που έμοιαζαν ως εγγυήσεις του Βατικανού προς την τράπεζα και τα δάνειά της, και έτσι η Εμμανουέλα ήταν ο τόκος για αυτό το χρέος προς την μαφία. Το 2017 βγαίνει στο φως ένα έγγραφο από τα αρχεία του Βατικανού με τίτλο «Περίληψη δαπανών για τη διαμονή της Εμμανουέλα Ορλάντι στο Λονδίνο». Το έγγραφο δείχνει πληρωμές από το 1983 έως το 1997, έξοδα για νοσοκομεία, ενοίκια και διατροφή, με συνολικό ποσό 483 εκατομμύρια λιρετών, δηλαδή πάνω από 500.000 ευρώ σε σημερινά χρήματα. Αυτό το έγγραφο υποδεικνύει ότι η Εμμανουέλα ζούσε για 14 χρόνια σε ένα μοναστήρι στο Λονδίνο υπό την αιχμαλωσία της Εκκλησίας και ότι ίσως να εμπλέκεται κάποιος συγγενής πίσω από αυτό. Το Βατικανό βέβαια ισχυρίστηκε ότι το έγγραφο ήταν πλαστό. Πιο πρόσφατα, το 2023, η Εισαγγελία του Βατικανού και η Ιταλική Βουλή ανοίξαν νέες έρευνες αναζητώντας στοιχεία στα αρχεία των μυστικών υπηρεσιών. Αλλά ο χρόνος ήταν ο εχθρός της υπόθεσης. Οι πρωταγωνιστές αυτού του δράματος δεν υπάρχουν πια. Ο Αρχιεπίσκοπος Μαρτσίνκους είχε πεθάνει. Ο Ντεπεντής δολοφονήθηκε και ενώ το Βατικανό έχει παραδώσει φακέλους και στοιχεία, καμία σαφής απάντηση δεν έχει δοθεί. Μέχρι σήμερα, το 2026, η υπόθεση παραμένει ανοιχτή. Η υπόθεση της Εμμανουέλα Ορλάντι γέννησε δεκάδες σκοτεινές θεωρίες που μοιάζουν με σενάρια ταινίας θρίλερ. Κάποιες έχουν στοιχεία, άλλες τεράστια κενά, αλλά όλες κρατούν την υπόθεση ζωντανή. Οι ανώνυμοι καλούντες και ο Αμερικανός ισχυρίζονταν ότι η Εμμανουέλα κρατούταν όμηρος προκειμένου να πιέσουν τον Πάπα να απελευθερώσει το Μεχμέτ Αλή Αγκτζά. Διέθεταν λεπτομέρειες που τρόμαζαν την οικογένεια. Εδώ ακριβώς είναι που η υπόθεση μετατρέπεται σε λαβύρινθο. Η θεωρία της απαγωγής με στόχο την απελευθέρωση του Αγκτζά είναι η πιο προβεβλημένη, όμως αν αναλυθεί προσεκτικά παρουσιάζει σοβαρά κενά. Ο ίδιος ο Αγκτζά μέσα από τη φυλακή έδιδε αντικρουόμενες καταθέσεις. Τη μία υποστήριζε ότι την απήγαγαν οι γκρίζοι λύκοι, την άλλη ότι είναι ζωντανή σε κάποιο μοναστήρι. Επιπλέον γεννάται ένα κρίσιμο ερώτημα. Γιατί μια διεθνής τρομοκρατική οργάνωση που θα ήθελε να απελευθερώσει έναν ήρωά της να απαγάγει ένα 15χρονο κορίτσι και όχι έναν υψηλόβαθμο καρδινάλιο? Η Εμμανουέλα ήταν πολύτιμη για την οικογένειά της, αλλά για το κράτος του Βατικανού θα μπορούσε να θεωρηθεί αναλώσιμη σε σύγκριση με έναν διεθνή τρομοκράτη. Έτσι, πολλοί ερευνητές πιστεύουν ότι αυτή η θεωρία μοιάζει περισσότερο με προπέτασμα καπνού που απομάκρυνε την προσοχή από τη Ρώμη, τα οικονομικά του Βατικανού και ίσως από άλλα πιθανά σκάνδαλα. Η πιο διαδεδομένη και επίμονη θεωρία σχετίζεται με την Μπάντα ντελα Μαλιάνα, την ισχυρότερη μαφία της Ρώμης εκείνη την εποχή, η οποία φέρεται να απήγαγε την Εμμανουέλα για να εκβιάσει την Τράπεζα του Βατικανού, με σκοπό να πάρει πίσω εκατομμύρια που είχε δανείσει για την υποστήριξη της Πολωνίας και του Συνδικάτου Αλληλεγγύη. Ο Ενρίκο Ντεπεντής, γνωστός επίσης ως Ρενατίνο, ήταν ο αρχηγός της Μπάντα ντελα Μαλιάνα. Η Σαμπρίνα Μινάρντι, η ερωμένη του Ντεπεντής, έσπασε τη σιωπή της το 2008. Η κατάθεσή της ήταν σοκαριστική. Υποστήριξε ότι ο Ρενατίνο απήγαγε την Εμμανουέλα, την κρατούσε σε ένα υπόγειο και η ίδια τη μετέφερε με ένα αυτοκίνητο ναρκωμένη, σαν χαμένη. Η Μινάρντι ισχυρίζεται ότι ο Ντεπεντής της είπε: «Πήγαινε αυτό το κορίτσι στο βενζινάδικο του Βατικανού. Εκεί ένας άνδρας με ράσα την παρέλαβε. Μετά από αυτό η Εμμανουέλα εξαφανίστηκε».
Ισχυρίστηκε επίσης ότι η απαγωγή έγινε επειδή το Βατικανό χρωστούσε χρήματα στη μαφία, χρήματα που είχαν επενδυθεί στην τράπεζα του Βατικανού και πέταξαν προς την Πολωνία, και ότι η Εμμανουέλα ήταν ο τόκος για αυτό το χρέος. Παρ' όλα αυτά, η μαρτυρία της Μινάρντι ήταν γεμάτη αντιφάσεις. Η ίδια αντιμετώπιζε σοβαρά προβλήματα με ναρκωτικά και επιπλέον δεν βρέθηκε ποτέ άμεσο, αδιάσυστο στοιχείο που να επιβεβαιώνει τα λεγόμενά της. Η ηρωνία όμως εδώ είναι ότι όταν ο Ενρίκο Ντεπεντής δολοφονήθηκε το 1990, θαύτηκε με την άδεια του Βατικανού μέσα στη βασιλική του Σαν Απολινάρε, ένα χώρο που προορίζεται συνήθως μόνο για αγίους και καρδιναλίους. Το γεγονός αυτό προκάλεσε έντονα ερωτήματα. Πώς βρέθηκε ένας μαφιόζος θαμμένος σε έναν τόσο ιερό χώρο? Στον ίδιο ιερό χώρο, όπου λίγα μέτρα πιο πέρα η Εμμανουέλα έκανα μαθήματα φλάουτ στο οδείο της, αναπαύονταν ο άνθρωπος που, σύμφωνα με τη μαρτυρία, την είχε αρπάξει. Ο θήτης και το θύμα ίσως να ήταν χωρισμένοι από μερικούς στίχους και μία ιερή σιωπή. Πολλοί πιστεύουν ότι η Εμμανουέλα έπεσε θύμα σεξουαλικής κακοποίησης από υψηλά ιστάμενους κύκλους του Βατικανού και ότι η απαγωγή ήταν κάλυψη για να σβηστούν τα ίχνη. Υπήρχαν μαρτυρίες για πολυτελή αυτοκίνητα που την πήραν μέσα στο Βατικανό την ίδια μέρα. Το 2012, ο εξορκιστής Γκαμπριέλε Αμόρθ είχε πει ανοιχτά ότι η Εμμανουέλα ήταν θύμα σεξουαλικής βίας σε πάρτι με ανήλικες. Όμως και αυτή η θεωρία παρουσιάζει σοβαρά κενά. Ο ίδιος ο Αμόρθ έκανε πολλές αμφιλεγόμενες δηλώσεις στη ζωή του, όπως ότι είχε αφορήσει τον Χάρι Πότερ ως έργο του διαβόλου. Πίστευε επίσης ότι η γιόγκα οδηγεί σε σατανισμό, ενώ έβλεπε δαίμονες πίσω από κάθε σύγχρονη συνήθεια. Η συγκεκριμένη δήλωσή του για σεξ πάρτι στηρίζεται με στοιχεία που υποτίθεται ότι είχε, αλλά δεν τα παρουσίασε ποτέ. Το Βατικανό αρνείται κατηγορηματικά και καμία επίσημη έρευνα μέχρι σήμερα δεν έχει τεκμηριώσει σκληρές αποδείξεις. Το 2017, μία βόμβα έσκασε στα χέρια του δημοσιογράφου Εμιλιάνο Φιτιπάλντι. Ένα έγγραφο 5 σελίδων που φέρεται να κλάπηκε από χρηματοκιβώτιο του Βατικανού έφερε έναν τίτλο που προκάλεσε ανατριχύλα. Δραστηριότητες σχετικά με την πολίτη Εμμανουέλα Ορλάντι. Σύμφωνα με το περιεχόμενό του, η Εμμανουέλα δεν πέθανε το καλοκαίρι της εξαφάνισής της. Αντίθετα, μεταφέρθηκε στο Λονδίνο σε έναν ξενώνα που άνοικε στην Καθολική Εκκλησία στην περιοχή South Kensington. Τα καταγεγραμμένα έξοδα περιλάμβαναν ενοίκια, ιατρικές επισκέψεις καθώς και μετακινήσεις. Το τελευταίο κονδύλι με ημερομηνία Ιούλιος 1997 ανέφερε μεταφορά στο Βατικανό και οριστική διευθέτηση της πρακτικής. Από τη μία, το έγγραφο φέρεται να προέρχεται από απόρριτα αρχεία του Βατικανού μέσω Vatileaks, ενώ υπάρχουν μαρτυρίες και επιστολές που συνδέουν τη συγκεκριμένη διεύθυνση στο Λονδίνο με καθολικό ξενώνα. Από την άλλη, τα κενά είναι σοβαρά. Κανένα επίσημο όργανο δεν έχει επιβεβαιώσει την αυθεντικότητά του και πολλοί θεωρούν το έγγραφο αυτό πλαστό. Δεν έχει βρεθεί ποτέ φωτογραφία, αυτόπτης μάρτυρας ή οποιοδήποτε αδιάσυτο στοιχείο ότι η Εμμανουέλα ήταν ζωντανή στο Λονδίνο. Και προκύπτει και ένα άλλο κρίσιμο ερώτημα. Αν το Βατικανό την κρατούσε ζωντανή για 10 ή 14 χρόνια, ποιο θα ήταν το όφελος? Και γιατί να μην την επιστρέψει ποτέ στην οικογένειά της? Βέβαια, ακόμα και το έγγραφο είναι πλαστό, γεννά μια ανατριχιαστική απορία. Γιατί ένα τέτοιο έγγραφο να φυλάσσεται σε απόρριτο χρηματοκιβώτιο του Βατικανού? Μετά από προσεκτική μελέτη όλων των στοιχείων, πιστεύω ότι η Εμμανουέλα Ορλάντι έπεσε θύμα μιας μοιραίας σύγκρουσης δύο κόσμων. Του σκοτεινού οικονομικού υποκόσμου της Ρώμης και της απόλυτης ανάγκης του Βατικανού για μυστικότητα. Το Βατικανό είχε χάσει εκατομμύρια δολάρια της μαφίας που είχαν επενδυθεί για να χρηματοδοτηθεί η πτώση του κομμουνισμού στην Πολωνία. Η μαφία ήθελε τα λεφτά της πίσω. Η τράπεζα του Βατικανού όμως δεν μπορούσε ή δεν ήθελε να τα επιστρέψει.
Η Εμμανουέλα δεν επιλέχθηκε τυχαία. Ο πατέρας της, Ερκόλε Ορλάντι, ήταν ο άνθρωπος κλειδί. Ήταν υπεύθυνος για τη διοργάνωση και τη διαχείριση των προσωπικών ακροάσεων του Πάπα. Η απαγωγή της ήταν το τέλειο μήνυμα προς το Βατικανό. Η μαφία μπορεί να φτάσει πολύ κοντά σας αν το θέλει. Η όλη επιχείρηση φαίνεται στοχευμένη και άψογα οργανωμένη. Πρώτα απ' όλα, η εύκολη δουλειά με τα φυλάδια της Avon. Εδώ βρίσκεται μια ιδιαίτερα σημαντική ένδειξη. Η ίδια η εταιρεία Avon, όταν ρωτήθηκε αργότερα από τις αρχές, δήλωσε κατηγορηματικά ότι δεν υπήρχε καμία προγραμματισμένη εκδήλωση ή επίδειξη μόδας εκείνη την ημέρα στη Ρώμη. Έτσι, με πρόσχημα αυτή την εύκολη δουλειά και με την εξωφρενική αμοιβή των 375.000 λιρετών, το σκηνικό φαίνεται ότι είχε στηθεί με χειρουργική ακρίβεια για να δελεάσει ένα 15χρονο κορίτσι. Ήταν το τέλειο δόλωμα. Επίσης, ο άνθρωπος της Κούρα Μπεμβέ δεν ήταν εντελώς άγνωστος στην Εμμανουέλα. Ίσως τον αναγνώρισε ως κάποιον που είχε σχέση με το περιβάλλον του Βατικανού. Ένα 15χρονο κορίτσι που μεγάλωσε μέσα στα τείχη του Βατικανού δεν θα έμπαινε ποτέ τόσο εύκολα στο αυτοκίνητο ενός εντελώς ξένου. Κάποιος ήξερε πολύ καλά τις συνήθειές της. Ήξερε ποια ήταν η οικογένειά της. Ήξερε ότι ζούσε μέσα στο Βατικανό. Πιστεύω όμως ότι η Εμμανουέλα πέθανε μέσα στις πρώτες μέρες, πιθανότατα από υπερβολική δόση ηρεμιστικών κατά τη μεταφορά της ή από το σοκ της κράτησης. Όταν στις 3 Ιουλίου το 1983 ο Πάπας έκανε την πρώτη δημόσια σχετική έκκληση, ήταν η πρώτη φορά που το Βατικανό παραδεχόταν επίσημα ότι η υπόθεση πιθανότατα αφορούσε απαγωγή, και ενώ μέχρι τότε η αστυνομία μιλούσε για πιθανή φυγή ή εξαφάνιση με φίλους, η κατάσταση μετατράπηκε επίσημα σε διεθνές ζήτημα. Τότε οι απαγωγείς πανικοβλήθηκαν και όταν το Βατικανό κατάλαβε ότι η κοπέλα είναι νεκρή, βρέθηκε σε απόλυτο αδιέξοδο. Αν η αλήθεια έβγαινε στο φως, το Βατικανό θα έπρεπε να εξηγήσει τις σκοτεινές οικονομικές του σχέσεις με τη μαφία. Αν από την άλλη η μαφία παραδεχόταν το φόνο ενός αθώου κοριτσιού, το Ιταλικό κράτος θα την ισοπαίδωνε. Έτσι γεννήθηκε μία άτυπη συμφωνία σιωπής. Η μαφία εξαφάνισε το σώμα και το Βατικανό ξέπλυνε τον Ενρίκο Ντεπεντής, θάβοντάς τον σαν Άγιο μέσα στην εκκλησία Σάντα Μολινάρε, ακριβώς δίπλα στο οδείο της Εμμανουέλα, ως αντάλλαγμα για τη σιωπή του. Όλα τα τηλεφωνήματα με τον δίθεν Αμερικανό, οι ψεύτικες τρομοκρατικές οργανώσεις και οι ηχογραφήσεις με ουρλιαχτά ήταν καθαρό θέατρο. Σχεδιάστηκαν για να ρίξουν την υπόθεση σε διεθνή συνωμοσία και άλλους πολιτικούς λόγους, μακριά από την αλήθεια. Ακόμα και τα έγγραφα του Λονδίνου πιθανότατα ήταν μέρος αυτού του παιχνιδιού. Ίσως μια προσπάθεια κάποιων μέσα στο Βατικανό να δικαιολογήσουν μαύρα χρήματα που έφευγαν προς το εξωτερικό, χρησιμοποιώντας το όνομα της εξαφανισμένης κοπέλας. Ίσως και μια επιχείρηση παραπληροφόρησης για να πιστεί η οικογένεια της Εμμανουέλα ότι είναι ακόμα ζωντανή. Διότι ένα πτώμα δημιουργεί ίχνη που ψάχνουν απαντήσεις, ενώ μια ζωντανή κοπέλα κάπου στο εξωτερικό είναι ένας μύθος και ταυτόχρονα μια ελπίδα που μπορείς να κυνηγάς για πάντα, χωρίς να βρεις ποτέ το τέλος του νήματος. Η εξαφάνιση της Εμμανουέλα Ορλάντι δεν είναι απλώς ένα ακόμα άλυτο μυστήριο. Είναι η ιστορία μιας 15χρονης κοπέλας που μεγάλωσε στη πιο προστατευμένη γωνιά του κόσμου, μέσα στα ιερά τείχη του Βατικανού. Ένα παιδί που έπαιζε στους κήπους των Πάπων, εκεί που ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει. Κι όμως, χάθηκε ένα απόγευμα σε μια πολυσύχναστη πλατεία λίγα μέτρα πιο μακριά από την ασφάλεια του σπιτιού της. Σήμερα, η Εμμανουέλα παραμένει μια φωτογραφία σε μια αφίσα που έχει ξεθοριάσει στους δρόμους της Ρώμης. Ένα βλέμμα που σε κοιτάζει από το 1983, ζητώντας μια απάντηση που κανείς δεν τολμά να δώσει. Όμως η Εμμανουέλα ίσως δεν έφυγε ποτέ από το σπίτι της. Το σώμα της, όπως και η αλήθεια, ενδέχεται να βρίσκονται θαμμένα κάπου κοντά, εκεί όπου η ισχύς και η αδιαφάνεια πριτανεύουν. Ίσως αυτή η υπόθεση να μας υπενθυμίσει την πιο σκληρή αλήθεια του κόσμου μας, ότι μερικές φορές η δικαιοσύνη θυσιάζεται στο βωμό της σκοπιμότητας και ότι ένα κορίτσι με ένα φλάουτο μπορεί να γίνει η αναγκαία θυσία για να μην διαταραχθεί η ισορροπία ανάμεσα σε κράτη, τράπεζες και εγκληματικές οργανώσεις. Και αυτό είναι που δημιουργεί
Το απόλυτο Dead End. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες μυστηρίου από το Dead End. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε ασφαλείς και να θυμάστε, πίσω από κάθε μυστήριο υπάρχει πάντα μια ιστορία που περιμένει να υποθεί.